مساكم الله بالخير جميعا. طبعا من هنا من مدينة نافليون العاصمة القديمة لليونان، مدينة جميلة 1.5 ساعة من أثينا، تستاهل الزيارة فعلا. يعني مدينة كأنها هي عبارة عن قلعة وهي العاصمة القديمة، لكن فعلا تستاهل الزيارة. Is my favorite space. Yes, it's very Salam nice. alaikum. Ναι. Salam alaikum. Από πού είσαι? Εδώ, Έλληνας. Είμαι από Σαουδική Αραβία. Γεια σας αδερφέ μου. Όλα καλά. Όλα καλά, ευχαριστώ. Thank you. Αν είσαι ένα αστέρι που φως θα φέρει στην άδεια μου ζωή, ποτέ μη σβήσεις, ποτέ να μη μ' αφήσεις, ποτέ να μη χαθεί η αγάπη αυτή. Μα όνειρο αν είσαι, τα φώτα σβήσε, στα όνειρα να ζω. Μη ξημερώσει, ποτέ να μην τελειώσει, μέσα μου μείνε να σ' αγαπώ. Στο δρόμο το δικό μου τα πάντα ήταν σκοτεινά, ποτέ τα όνειρά μου δεν θα είχαν γίνει αληθινά. Μα τώρα είσαι εδώ εσύ και έχω ξαναγεννηθεί, το τέλος και η αρχή μου, ζωή μου είσαι εσύ. Αν είσαι ένα αστέρι που φως θα φέρει στην άδεια μου ζωή, ποτέ μη σβήσεις, ποτέ να μη μ' αφήσεις, ποτέ να μη χαθεί η αγάπη αυτή. Μα όνειρο αν είσαι, τα φώτα σβήσε, στα όνειρα να ζω. Μη ξημερώσει, ποτέ να μην τελειώσει, πλάι μου μείνε να σ' αγαπώ.